Πραγματικά εργάστηκαν με πολύ συνένεση τα παιδιά, τους παρακολουθώ συνεχώς και παρατήρησα ότι οι εργασίες τους είναι πάντοτε εργασίες που μπορούν να ενώσουν την κοινότητα, να δώσουν το μήνυμα της συμφιλίωσης μεταξύ όλων των μελών της κοινότητας και της ενορίας, και τους εύχομαι να μπορέσουν να εργαστούν περισσότερο για το καλό της ενορίας. Θα ήθελα να δώσω και επίσης εγώ τα συγχαρητήριά μου στο Βασίλη μας και στην ομάδα μας που εργάστηκαν τόσο πολύ για το καλό των τελικών. Η μεγάλη χαρά να άκουσα ότι έφτασε στο τελικό και παρουσιάστηκα στο γήπεδο για να τους δώσω τη συμπαράστασή μου. Φυσικά δεν συμμετέχουμε σε αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν, τα προβλήματα που διέρχονται μερικές φορές από τους λαούς. Δεν συμμετέχουμε σε αυτά και είμαι πάντοτε δίπλα τους, ιδιαίτερα στο Συμβούλιο, τον Γιώργο, τον Αγάπη, όλους όσους εργάζονται με αυτή τη συνένεση και ό,τι χρειαστούν η Εκκλησία και δίπλα τους. Το Σωματείο θα ενισχύεται συνεχώς από την Εκκλησία του Αγίου Μάρονα και εύχομαι σε όλους σας σαν άντρες και ανέστη και είστε δίπλα από το Σωματείο. Αυτή είναι η ευκαιρία. Όλες οι οικογένειες θα είναι δίπλα από το Σωματείο και να δίνουν δύναμη σε αυτά τα παιδιά να συνεχίσουν τον αγώνα και να κρατήσουν το Σωματείο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, να ευχαριστήσουμε την GLF Μελάς για όλη τη στήριξη.